Καλλιτεχνών, με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζει στη γιορτή της κομπής της καθιερωμένης βασιλιότητας σε αυτόν τον όμορφο χώρο του ξενοδοχείου Καλλιρόη, για να χαρούμε όλοι μαζί την απαρχή του νέου έτους το 2024 με την ευχή της ανανέωσης της λογοτεχνικής μας συνεργασίας και εύχομαι ο Θεός να μας έχει υπό τη σκέπη Του για να διάγουμε και αυτό το έτος με πίστη, σύνεση, καρτερία, υπομονή, ελπίδα, αισιοδοξία, ειρήνη, χαρά, αγάπη, φως και όνειρα, πολλά όνειρα, για ένα καλύτερο αύριο σε όλο τον κόσμο. Ο χρόνος που πέρασε για όλους μας ήταν δύσκολος. Γιατί χωρίς μικρόφωνο. Εγώ το έκανα αυτό. Όχι εσύ, δεν φταίς εσύ. Είναι στο μηχάνημα. Δεν πειράζει, ακούγομαι, ο χώρος είναι μικρός. Καλύτερα. Ναι. Καλύτερα. Είναι κοινή διαπίστωση ότι η πατρίδα μας, για πολλούς και διαφόρους λόγους, υπέστη και συνεχίζει να υφίσταται σοβαρό οικονομικό πλήγμα με κοινωνικές και ανθρωπιστικές επιπτώσεις. Πέραν του μόχθου της επιβίωσης που δεν είναι λυμένη, τακτοποιημένη για το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού μας, ζήσαμε καταστροφικά φυσικά φαινόμενα, πολέμους στις άμεσες γειτονιές της χώρας, ανθρώπινα λάθη που στοίχησαν σε πολλές ζωές, παθογένειες, ασέβεια, αλαζονία, εσχροκέρδεια, πολύμορφη διαφθορά, δολοφονίες, βία, ακόμη και μεταξύ μικρών παιδιών μαθητών, διάλυση του βασικού κυτάρου της κοινωνίας μας, της οικογένειας, μεθοδευμένη αλωτρίωση των πάντων, αβάστακτη μοναξιά μέσα στο πολύβουο διαδίκτυο, τεχνολογική έκρηξη του ψηφιακού βασιλείου και συνεχώς ευρισκόμεθα σε αγωνία. Τι μέλη να βιώσουμε ακόμα με την τεχνητή νοημοσύνη, με την πέτρωση της σκέψης μας, χωρίς χαρτί και μολύβι. Η λογοτεχνική μας οικογένεια όμως, σε αντίθεση, πήγε πολύ καλά τον χρόνο που πέρασε. Συνέχισε την αποστολή της να προωθεί το έργο των πνευματικών δημιουργών και να έχει να επιδείξει προς τούτο πλούσιο έργο. Πολιτιστικές ολυμπιάδες, ανθολογίες, εκδηλώσεις, εκθέσεις. Συνεργάζεται με ακαδημίες, πανεπιστήμια του εξωτερικού, με απόδημους Έλληνες πολιτιστικά κέντρα και προβάλλει την Ελλάδα μας και τον πλούτο της ελληνικής γλώσσας, της λογοτεχνίας, της φιλοσοφίας, της κλασικής παιδείας. Το Υπουργείο Πολιτισμού αναγνώρισε για μία ακόμη φορά το έργο και τις προσπάθειες του Διοικητικού Συμβουλίου της Διεθνούς Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών και Καλλιτεχνών και μας επιχορήγησε με το ποσό των 3.000 για την επανέκδοση του έργου της Διεθνούς Επαιτειακής Ανθολογίας, εκδόσεις Καμπύλη, 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση του 1821, στο οποίο πολλοί από εσάς εδώ σήμερα συμμετέχετε. Πραγματοποιήθηκαν εκδηλώσεις όπως αυτή η γιορτή της ποίησης τον Μάρτιο και αποδόθηκαν τιμές στην Αλκιζέη. Μια μεγάλη εκδήλωση ακόμα ήταν η παρουσίαση του ανθολογίου μας στο Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο της Κοζάνης στις 10 Ιουνίου με την αμέριστη συμβολή της Αντιπροέδρου Ευφροσύνης Λιβανίου Κακογιαννάκη και της εκπροσώπου της Αλέκας Καρυπίδου, Προέδρου του Συλλόγου Γυναικών Κοζάνης, συγκρινόμενη με αυτές της παρουσίασης του ανθολογίου στην Ιερά Μητρόπολη της Χαλκίδος και στο Πολεμικό Μουσείο Αθηνών. Πρόσφατη είναι και η δράση με παγκόσμια έγκλη και συμμετοχή, στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Δελφών Φρίνικος 17 και 18 Σεπτεμβρίου του 2022 για την αναβίωση της πνευματικής πολιτιστικής Ολυμπιάδας της Ειρήνης, όπου με τη γλώσσα της ποίησης, του χορού, του θεάτρου, της μουσικής, των τεχνών, μεταλαμπαδεύσαμε το φως του πνεύματος, υποστηρίξαμε τα ανθρώπινα δικαιώματα μέσω της προώθησης της ειρήνης
της φιλίας, των Ολυμπιακών αξιών, της συνεργασίας, της ελληνικής παιδείας, υπογράφοντας ψήφισμα για την Παγκόσμια ημέρα της Ειρήνης 21 Σεπτεμβρίου. Δηλώσαμε το παρόν με την κριτική μας σκέψη σε προλογίσεις και εκδηλώσεις παρουσιάσεις βιβλίων των μελών μας, που αναλυτικά αναφέρονται στην ιστοσελίδα μας, στον απολογισμό δράσεων έτους 2023 και τις οποίες μπορείτε αμέσως να δείτε με τις ταυτότητες που έχετε στα χέρια σας, με το iPod που έχει απάνω και το οποίο παραπέμπει αμέσως στη Διεθνή Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών. Πιστεύω αυτό να ήταν μια πρωτοπορία της ΔΕΛ. Συμμετείχαμε σε διαδικτυακά φεστιβάλ με το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού της Μόσχας για την ελληνική γλώσσα, το οποίο θα επαναληφθεί 9 Φεβρουαρίου τρέχοντος έτους, μεθαύριο το Φεβρουάριο, και όσοι επιθυμείτε μπορείτε να στείλετε email συμμετοχής ή να εκδηλώσετε το ενδιαφέρον, ώστε η πρόεδρος του Κέντρου Ελληνικού Πολιτισμού Μόσχας, κυρία Θεοδόρα Γιαννίτση, να σας αποστείλει επίσημα πρόσκληση συμμετοχής. Είχαμε συμμετάχει και με τον αντιπρόεδρο, τον κύριο Γιακουμινάκη, που κατέθεσε μια ωραία ποιητική σύνθεση στο Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού της Μόσχας και ακόμα το έχουν στο site, δεν το κατεβάζουν. Πάντα θα είναι στο site. Πάντα θα είναι στο site. Έχουμε σήμερα διεξάγεται το φεστιβάλ με τον Αμπτάλα Γκασμί, με την Τινησία, το οποίο θα πραγματοποιηθεί 5 η ώρα το απόγευμα. Φεύγοντας από εδώ μπορείτε να συμμετέχετε και το link το έχω στείλει στα mail μας. Τώρα αν κάποιος δεν το έχει, είναι δυνατόν να επιτευχθεί. Όλες αυτές οι δράσεις όμως πραγματοποιούνται χάρη στην δημιουργικότητα των εκλεκτών μελών μας. Με μεγάλη χαρά και τιμή θα πω ότι κάθε μέρα γίνονται όλο και περισσότερα από όλο τον κόσμο. Οι πνευματικοί δημιουργοί μέλη μας εμπιστεύονται τα βιβλία τους, τα οποία θα τιμήσουμε και θα αναφερθούμε αναλυτικότερα με βραβεύσεις στις 25 Φεβρουαρίου, την Κυριακή, στην έδρα μας στο Σωματείο, την Πατησίων 24, 28 σήμερα, 11:30 το πρωί. Είστε όλοι καλεσμένοι. Μία άλλη εκδήλωση είναι στις 11 Φεβρουαρίου. Παρουσιάζουμε στο Οδείο Παλαιού Φαλήρου το βιβλίο του κυρίου Χρήστου Σάνου, ο οποίος είναι παρόν σήμερα εδώ και μας τιμά. Και εκεί 11:30 θα παρουσιάσω, για μια ακόμη φορά θα παρουσιαστεί αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι τετράγλωσσο και είναι μια ιδιομορφία για τις μέρες μας, με τίτλο «Ο Ρήγας και η Γλάχκα και ο Ρήγας». Ευτυχώς υπάρχουν πνευματικοί δημιουργοί ανάμεσά μας που αφιερώνουν τη ζωή τους στην τέχνη του λόγου, όποια μορφή κι αν λάβει αυτή στα έργα τους, και που με το ταλέντο τους, την επιμονή τους, την αγάπη για τη ζωή, τη δημιουργία, τον πολιτισμό, μα πάνω απ' όλα τον άνθρωπο, ξεχωρίζουν και καθιερώνονται ως σεβάσμια στον κύκλο μας και τα οποία οφείλουμε να τα αποδώσουμε φόρο τιμής. Αυτό θα κάνουμε με τα βιβλία μας και θα τιμήσουμε όλη την τέχνη που έχουμε στα χέρια μας αυτό το χρόνο. Αλλά ας τα αφήσουμε όλα αυτά σήμερα, όσα ελέγχθηκαν τα παραπάνω, και με πίστη ότι με τη σκέψη και τη λογική καθορίζουμε τη ζωή μας και πάμε μπροστά, αφήνουμε το νου μας ελεύθερο να χαρεί με ευχές, αγάπη και μουσική. Ο Κωνσταντίνος Τσάρτζος, φιλόσοφος ακαδημαϊκός των πολιτικών πολίτης, στο έργο του «Η ζωή σε απόσταση» γράφει: «Είμαι γέρος 85 χρονών, αλλά δεν σκέφτομαι προς τα πίσω, δεν μυρικάζω τα περασμένα,
ούτε χάνομαι σε συγκινήσεις. Στρέφομαι προς τα εμπρός και με περιέργεια ακίμητη περιμένω τα νέα που μου έρχονται, προδιαγράφοντας την πορεία τους. Τα ζω με τη σκέψη μου, σαν να επρόκειτο να ζήσω με το κορμί μου. Έτσι και εμείς σήμερα, αφού η ψυχή μας είναι αθάνατη, στο χέρι μας είναι να αναγκάσουμε το σώμα να της κρατήσει συντροφιά για πολύ καιρό. Καλή χρονιά, υγεία και καλή δύναμη σε όλες και σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή να είστε σήμερα εδώ σε αυτή τη γιορτή, γιατί καθένας από εσάς πρέπει ονομαστικά να τους αναφέρω. Δεν είναι τυχαία άτομα όλα αυτά που είναι παρόντα σήμερα. Όλοι κάπου διαπρέπουν. Δεν ξέρω ποιον να αποκαλέσω. Να μου συγχωρέσετε να μην πω αυτή τη στιγμή κανένα ονομαστικά. Έτσι πρέπει, γιατί φοβούμαι ότι κάποιον θα υποτιμήσω. Δεν είναι δυνατόν να αρχίσω να αναφέρω ονόματα, είναι αδύνατον. Μόνο λέω το σεβασμό μου. Και το δικό μας και την αγάπη. Θα επανέλθουμε και θα ήθελα ο πατέρας Θεοδόσιος να ετοιμάζεται να μας ευλογήσει. Την πίτα. Την Βασιλόπιτα, την Βασιλιόπιτα. Ώσπου να ετοιμαστεί ο πατέρας Θεοδόσιος, θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου σε όλα τα μέλη που έδωσαν την ψυχή τους σήμερα σε αυτή την εκδήλωση και που πρόσφεραν εκείνα τα δώρα για τους λαχνούς που έχουμε και που δεν είναι υποχρεωτικό. Και ονομαστικά τον Γενικό Γραμματέα Αβραάμ Παπαδόπουλο, ο οποίος για πολύ σπουδαίους λόγους δεν είναι σήμερα μαζί μας, την κυρία Εφροσύνη Κακογιαννάκη, την Αντιπρόεδρο, που αυτό το θέμα το ανέλαβε εξ ολοκλήρου μαζί με την κυρία Κωνσταντοπούλου, την Έλενα. Να ευχαριστήσω την κυρία Γιούλα Γκίκα Ευθυμιάδη, την κυρία Κατσούλα Κορονέου, την Ιωάννα Μπουλγούρη, την κυρία Γιδάκου, την κυρία Χριστίνα Χασάπη, την κυρία Σταματία Καπέ, την εκδότρια του Περιοδικού Δευκαλίων που μας τιμά και αυτή σήμερα εδώ, και την κυρία Τζόρα Σταυρούλα και τη Διεθνή Εταιρεία Ελλήνων Τεχνών που σας παρέχει 5 τόμους ανθολογίες σε όποιον τύχει το κλήρο να την έχει στα χέρια του ως πολύτιμο αγαθόν. Έτοιμος είναι ο πατέρας. Παρακαλώ την κυρία Εφροσύνη Κακογιαννάκη, την Αντιπρόεδρο της Διεθνούς Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, να μας πει χρόνια πολλά. Την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ, δίνει την ψυχή της, αγωνίζεται όχι μόνο εδώ στο χώρο, αλλά και στην περιφέρεια. Διότι η εκδήλωση της Κοζάνης ήταν ένα ιστορικό γεγονός για μας και ήταν χάρη στην κυρία Κακογιαννάκη. Και γραφειογραφείς, δεν το είπατε κυρία Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ. Μα όλοι εδώ γράφουν. Όλοι γράφουν. Είπαμε, δεν θα πω. Μα τώρα... Ούτε θα πω το δικό σας το βραβείο που πήρατε στη Μανίλα στις Φιλιππίνες, που ήταν ως να είναι το βραβείο ειρήνης στις χώρες μας. Είμαστε περήφανοι για όλους. Για όλους. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω την Πρόεδρο που πραγματικά κάνει ένα πολύ μεγάλο αγώνα για όλους εμάς. Και αυτοί που είμαστε εδώ και αυτοί που δεν είναι εδώ σήμερα. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε και σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, έναν ξεχωριστά, σας εύχομαι καλή χρονιά και ειρήνη. Να είστε καλά
να ευχόμαστε πάντα να βρισκόμαστε με αγάπη και ο Θεός να μας δίνει δύναμη, γιατί είναι δύσκολα τα χρόνια, δεν θέλω να σας κουράζω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και την κυρία Πρόεδρο και όλους και το Διοικητικό Συμβούλιο και όλους. Σας ευχαριστώ. Να είστε γεροί. Θέλω να καλέσω τον κύριο Αλέξανδρο Λεβαντή να μας δώσει την ευχή του και να ευχαριστήσω ξεχωριστά όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, την κυρία Αγάθη Ρεβίθη, τον κύριο Δερτιλή, τον κύριο Μπόνα, την κυρία Αριάδνη Πολυμέρου. Χίλια ευχαριστώ για τη συνεργασία την αγαστή. Σας ακούμε κύριε Λεβαντή. Θα ήθελα κι εγώ, αφού ευχαριστήσω την άξια Πρόεδρο για όσα μας είπε και για όσα διοργάνωσε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 24, με υγεία, χαρά, αγάπη, ειρήνη και άνωθεν προστασία σε όλους και τις οικογένειές σας. Ήθελα να πω ότι σας μεταφέρω και τους χαιρετισμούς όλων των φίλων και μελών, λογοτεχνών και συγγραφέων και ποιητών του νομού Κυκλάδων, τους οποίους εκπροσωπώ, αν και δεν είμαι Κυκλαδίτης, αλλά λατρεύω γενικά τις Κυκλάδες και τον πολιτισμό τους και την κουλτούρα τους. Και χάρη στην πρόεδρό μας είχαμε οργανώσει τα 200 χρόνια από την έβρεση της εικόνας της Παναγίας και είχαμε κάνει και ένα αφιέρωμα στον Κώστα Καλιαντά από τη Φολέγανδρο, ένας γνωστός συγγραφέας, ένα μεγάλο αφιέρωμα εδώ στην Αθήνα. Ήθελα λοιπόν τελειώνοντας να πω ότι το 24 να αποβεί ένα έτος και φορέας νέων δυνάμεων και νέων εμπνεύσεων, ώστε αίσια να συνεχίζουμε την πολύτιμη και πολύπλευρη προσφορά μας στα γράμματα και τις τέχνες. Και εύχομαι οι φύοι νόμοι που αποτελούν την αρμονία, την τέχνη, το λόγο του σύμπαντος να φωτίζουν τα βήματά μας όλο το 2024. Σας ευχαριστώ, καλή χρονιά. Η πρόταση για να γίνει αυτή η εκδήλωση είναι του κυρίου Λεβαντή στο ξενοδοχείο Καλλιρόη. Η πρόταση η οποία αμέσως υιοθετήθηκε με πολύ μεγάλη χαρά. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ο πατέρας Θεοδός είναι έτοιμος και είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε την ευλογία σας. Να φτιάξουμε μια στιγμή. Στο στρατό λέγαμε στους στρατιώτες, στους άρχες. Από χρόνια πολλά και μέσα. Προς προσευχή να αποκαλείτε. Ναι. Χωρίς προσευχή. Εγείρεστε. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε είναι και αεί και σε ώρας των αιώνων. Μορφήν αναλυότος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεός ο κατ' ουσίαν πολυέσπλαγνε Κύριε, και νόμον εκπληρών περιτομήν, θελήσει καταδέχεις αρκικήν, όπως παύσεις τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Δόξα τη αγαθότητη της, δόξα τη ευλαχνία σου, δόξα τη ανεκφράστο λόγια συγκαταβάση σου. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη το λόγο σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνουσας, τα των ανθρώπων ήδη κατεκόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα, Πάτερος Ιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τα ψυχάς ημών. Ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, Θεέ των όλων υπερούσιε όντως, την ενιαύσιον ευλόγησον περίοδον, σώζον το ελέη σου, το απείρο εκτιρμόν, πάντα στους λατρεύοντας
το μόνο δεσπότη και εκβόντας φόβον ήτρωτα εφορών πάση το έτος χορήγησον. Ελέησον ημάς ο Θεός για το μεγαλειό σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον, γιατί δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, γιατί δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, της Πριόδου, Προέδρου Κατερίνας Μπατάλια, το μελό του Συμβουλίου και πάντων παρισταμένων, εν τη ωραία και σεμνή τελετή ταύτη, γιατί δεόμεθα υπέρ του ευσεβού συμμονέθνους, της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων, πάσα αρχή του ουσίας είναι αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα, φιλοχρήστου ημών στρατού, γιατί δεόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνη, των νέων ενιαυτών, της Χριστότος του Κυρίου, και γενέστε αυτόν ωφέλιμον και σωτήριον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και συντόξαν απέμομεν, Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους, εν τη δια εξουσία θέμενος, και τη ζωή ημών ισχύρας του διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου, εν διευσήμω ημέρα ταύτη, επί της όδο ημών, εις των νέων αυτών, της Χριστότητος, και ευλόγησον τους άρτους τούτους, τους προσορωμένους εις δόξα και τιμήν, εις πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου. Επίβλεψον μεγαλόδωρο εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάπεψον εφημάς, τούσε τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας, και τους αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεά σου, ότι απ' εσύ υλπήκαμε το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τα εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθής ζωήν ημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου, ότι ούκε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσπίσιμου Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, προς ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάνω στον Αγίων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τρία διαφυλάξει πάντα ημάς. Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά και καλά. Ευχόμενος υγεία, το σύλλογο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όλους τους παρισταμένους. Ο πατήρ Θεοδόσιος είναι τέος αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων, στρατού ναυτικού αεροπορίας. Η μεταξύαρχος διοικητικά, υπονάβαρχος οικονομικά. Από το ΓΕΘ άπειρα σύνταξη. Υγεία να έχουμε. Απόλαυσα τις ενόπλες δυνάμεις. Το ευχολόγιο βλέπετε αγαπητοί μου, τι γράφει? Ευχολόγιο για τις ενόπλες δυνάμεις. Κρατήστε το λίγο πάλι. Δεν το αποχωρίζομαι. Γιατί έχω φύγει, η καρδιά μου είναι στο στράτευμα. Μα φαίνεται. Και ακόμα Έμενα στα αεροπλάνα. κάνει χρέη Σε ιερέα ασχήσεις. και πάει στον Πόρτο Ράφτη κάθε Κυριακή. Μετά το στράτευμα λειτουργάω στο Πόρτο Ράφτη. Σε ποια εκκλησία? Κυριακές μόνο. Σε ποια εκκλησία? Δεν πάω για σύνταξη ούτε για λεφτά από εκεί. Ό,τι βγάλαμε από το στράτευμα. Σε ποια εκκλησία πάτε? Πληρώνομαι σαν υπονάβαρχος. Γιατί ξεκίνησα υποπλήρ του βασιλικού ναυτικού. Επιχούντας που έμπηκα, την κατάσταση στρατηγική τότε. Και ανέβηκα ψηλά. Πήρα βαθμούς, γαλόνια εκείνη την εποχή. 30 χρόνια και ένα παίρνω σύνταξη. Άρα το στράτευμα το αγαπάω και δεν το αποχωρίζω ποτέ. Πηγαίνω και τώρα σαν να μην έχω φύγει. Είναι παρόν σε όλες τις Μετά εκδηλώσεις. το στράτευμα λειτουργάω στο Πόρτο Ράφτη, Άγιοι Νύφωνες. Άγιοι Νύφωνες. Μαρκόπουλο και Πόρτο Ράφτη. Θα έρθουμε να σας χαρούμε και από κοντά. Παίρνουμε πορτοράφια. Εκεί στην περιοχή είμαι. Εξυπηρετώ μια εκκλησία, είναι ο Μητροπολίτης Μεσογεία και Λεωδική του Νικόλαος. Ο σπουδαίος αυτός ιεράρχης, ο οποίος εξεφώνησε τη Ιερά Σύνοδο το βαρισίμα των λόγων. Να μην γίνονται αυτά που ακούμε στη τηλεόραση συνέχεια. Άντρα με άντρα και γυναίκα με γυναίκα. Και τόσα άλλα. Την άλλη Κυριακή ειδοποιήθηκα
να μου στείλουν εγκύκλιο και σε όλους τους ιερείς της περιοχής. Θα διαβάσουμε της Ιεράς Συνόδου για το θέμα αυτό. Να γίνει το σώμα. Σας εύχομαι και πάλι χρόνια πολλά, αγαπητοί μου. Χαίρομαι που είμαι κοντά σας σήμερα και πάντα στο σύλλογο μας, την κυρία Κατερίνα Παπαντανιά. Έχει βραβεύσει με 20 ωραία πολλές διακρίσεις. Το σπίτι είναι γεμάτο. Καλώς το. Χρόνια πολλά. Θα το κρατήσει. Έτσι κάτσε να το πάρω αυτά. Τώρα θα πάρω. Από τον Καραμανλή, από τους προέδρους και από τους συλλόγους. Άγιοι Νίκολες. Στο σύλλογο είμαι μαζί τους τώρα 30 χρόνια. Κυριακέτη, λίγο προς εδώ. Ο Δεσπότης το πρώτο του Χριστού. Ωραιότατα. Το σύλλογο μου, κυρία Παντανιά, κυρία Βαρά, χρόνια εξυπηρετώ. Είμαι κοντά του. Συγγνώμη, για να φτάσετε. Με έχουν βραβεύσει σε πολλά διπλώματα, αγαπητοί μου. Όλοι εσείς θα πάρετε τυλιγμένο το κέντρο. Η πίτα έχει φλουρί, κάποιος θα το βρει. Αυτή είναι συμβολική για το κόψιμο. Ναι, κάνουμε, ναι. Θα το δώσουμε στον πατέρα Θεοδόση. Μα έτσι με έβαλε. Ωραία, έτσι με έβαλε η κυρία Μπατάλια. Δεν έχω πρόβλημα. Περιμένετε, παιδιά μου. Ναι, για καθίστε ένα δευτερόλεπτο, θα τελειώσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Εφή. Για τον απόλυτο ελληνισμό. Να έρθει αντιπρόεδρος. Κυρία Βίτσι. Το κορίτσι μου.
Είμαστε φίλοι. Σε έβγαλα έκπληξη. Να το βγάλω κι άλλοι. Και εμείς είμαστε φίλοι. Σας έβγαλα εγώ πριν το μου πεις. Αγάπη. Τι θέλει, να σε βοηθήσω. Ο έφορος. Τον έφορο φώναξε, τον έφορο. Αλέξανδρε, για πάνε κάτω λίγο. Δώστε το, θα το δώσω εγώ στον έφορο. Είναι για τον έφορο και για τον κύριο του Βόλου. Για δικό σου, είσαι εντάξει, φεύγετε εσείς. Έφορο ειδικός είναι αυτό, φεύγεις. Άλλος κανείς έμεινε μέσα. Εντάξει, πειράζει. Δεν βοήθεια. Καθίστε μην κουνιέστε, πολύ ωραία. Πέραστε, πέραστε. Ξέρω ότι οργιάζεις τις νύχτες. Με υγεία και χαρά σε όλους. Είμαστε μια παρέα όμορφη με την ονομασία το Χυμαδιό. Θα σας κρατήσουμε λίγο συντροφιά και θα σας κάνουμε ένα ωραίο ταξίδι ανά την Ελλάδα. Εύχομαι πάλι καλή χρονιά, υγεία και χαρά σε όλους. Να είστε καλά, παιδιά. Να πω κάτι πριν ξεκινήσετε. Παιδιά, το κουριεύετε σε μένα. Μπράβο, μπράβο. Να το δω, να το δω, να το δω. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο Γιώργη.
Γεια σας, γεια σας. Γεια σου, καλή χρονιά. Επίσης. Γεια. Με δημιουργία. Μετά αρχίζει, μετά Το φλουρί εδώ, η κυρία. Γεια σας, την γεια σας. Ωραιότατα. Σας έχουμε όλους. Ωραία. Πολύ ωραία.
εσύ, Φλουρί. Φωτογραφία. Μικέλα. Βίκη, Βίκτο, Βίκτο. Σωματείο και μία για τα μέλη. Στο σωματείο τη βρήκε η αντιπρόεδρος στο Φλουρί, η κυρία Φρόσο Κακογιαννάκη, και του χρόνου με υγεία, και των μελών η κυρία Βίκη Τζιανίκα, η γλυκύτατη δημοσιογράφος, ψυχολόγος, η αναγνώστια των ψυχών μας, με άλλα λόγια, και κέρδισε μία Παναγίτσα, την οποία την έκανε η Ιωάννα Μπουλγούρη Κορέλη από τη Χαλκίδα. Να τη δείξουμε, έτσι. Να τη δείξουμε εδώ. Και του χρόνου, Βίκη μου, υγεία, την ευλογία της και όλα να πάνε καλά. Τώρα, πριν προβούμε στην κλήρωση και των λοιπόν λαχνών που όλοι πιστεύουν, είναι κανένας που δεν έχει λαχνό? Εγώ. Ωραία, να πας. Και όσοι θέλετε να πάρετε περαιτέρω λαχνούς, κοστίζει 5 ευρώ ο καθής. Αυτά τα 5 ευρώ πάνε υπέρ του σωματείου. Όλα τα άλλα είναι για το χώρο και εδώ τα έξω. Λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να πάρει, αλλιώς θα προβούμε με τους υπάρχοντες σε κλήρωση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα δώσω την κατάσταση. Είναι δύο κουτάλια μέσα που μπορώ να το Ένα το οποίο είναι προσφορά του Ανδράν Παπαδόπουλου στο... Όχι, το ένα. Το ένα κανείς. Στο καφέ που έχει εκεί δωρεάν. 0,47 είναι. Το 0,47. Το ένα δώρο παίρνει το 47. Ποιος έχει το 0,47? Να πάει. Μήπως έχει φύγει. Το 0,47. Πάνε δίπλα από το 1,047. Έλενα. Το τράβηξα. Έλα να δώσω. Να προχωράμε, δεν θα περιμένουμε. 0,47. Λοιπόν, πάρε. Η Σταματία Καπέ. Α, 0,47. Έλα, όρι. Να είσαι καλά και του χρόνου. Οκ, εντάξει, οκ. 0,66. Τι είναι, Έλενα? Ένα λεύκο μαξίμου στο 0,66. Ελάτε. Ελάτε. Ελάτε να πάρετε το δώρο. Ελάτε.
Θα βγάλετε δώρα και την καπέ. Και την καπέ μαζί. Ωραία, ωραία, τέλεια. Πόσο? 0,35. Το βιβλίο μαγειρικής. Βιβλίο γράφει στο μπλοκάκι 0,35. Πόσο παίρνει αυτό? Πόσο παίρνει αυτό? Κάτω τραπέζι. Επειδή τα έχουμε με τη σειρά, 0,36. 51, 43 και το δικό σας το θυμάται. Πάω. 36. Είναι της ΚΑΠΕ που είναι το 4. Θα δώσουμε, ναι, το 4. Αλλά να τα βλέπουμε κιόλας. Εγώ περιμένω να το τραβήξω για βίντεο, αλλά κινούμεθα πολύ. Ελένη, να μην φεύγεις από το μπροστά. Κάτσε μόνο στο το 4. Ναι, πίνακα και να δω. Λοιπόν, ποιος το έδινε αυτό, εγώ? Η κυρία Καπέ. Όχι, ο Γιαννάκη. 36, ποιος έχει το 36, από εκεί η κυρία. Κάτω εκεί. Όχι, εκεί. γιατί δεν θα τα ξαναπώ τα νούμερα. Θα πω τα νούμερα και θα τα πάρετε στο τέλος τα δώρα να συνεχίσουμε τη γιορτή. Και όσοι είναι κερδισμένοι ή σιγά σιγά καθόλου θα διεξάγεται η εκδήλωση μπορούν να πάνε εκεί να τα παίρνουν. Όσοι δεν τα έχουν πάρει βέβαια. Λοιπόν, αρχίζουμε. 047, 66, 35, 36, 43, 54. Θα έχετε πάρει όλα αυτά. 51, 25, 49, 49, 053, 19, 55, 03, το έχει πάρει η κυρία Τσανίκα, 040, 38, 16.
20, 13, 32, 24. Με ακούτε, δεν θα επαναληφθούν τα νούμερα. 60, το 1, 34, 28, 70, 37, 57, 23, 68, 17, 33, 59, 50, 52, 26, 30. Αυτή είναι η τυχερή της σημερινής μέρας και τα δώρα θα τα πάρουν από εκεί ένας-ένας. Ή στο τέλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη. Τα έχουμε αριθμημένα τα δώρα. Σειρά. Εντάξει. Θα δώσω την κατάσταση. Thank you.